Λοιπόν, γεια σας παιδιά, είμαι ο Λικούργος και αυτό θα είναι το πρώτο βίντεο του καναλιού μας και σε αυτό το κανάλι θα μιλάμε καθαρά, όμως καθαρά, για τα ζώα, για κατοικίδια, δηλαδή μπορείτε να με ρωτάτε κάτω στα comments, ξέρω εγώ, για παπαγάλους, για σκυλιά, για γατιά, για ό,τι θέλετε και εγώ όσο μπορώ θα σας βοηθάω γιατί έχω κάποια ζώα και ξέρω από αυτά γιατί το έχω μελετήσει. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για τους παπαγάλους. Ξεκινάμε. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους παπαγάλους lovebirds ή αλλιώς είναι τα πουλιά της αγάπης. Έχω βάλει εδώ έτσι μια εικόνα με διάφορα εδώ πέρα που είναι και αυτό. Και πάμε να σας τα δείξω λίγο και να σας πω περισσότερο για αυτά. Λοιπόν, ξεκινάμε με την εμφάνισή τους. Οι αγαπόρνηθες έχουν μήκος 13 επί 17 εκατοστά και ζυγίνου 40 με 60 γραμμάρια και ότι η ουρά τους είναι μάλλον κοντή σε σχέση με το σώμα τους, συγκριτικά με άλλους παπαγάλους, ενώ το ράμφος τους μάλλον είναι μεγάλο. Δηλαδή, από ό,τι έχω δει και εγώ, αυτό εδώ όπως βλέπετε είναι το ράμφος τους. Ωραία, γράφει εδώ πέρα ότι οι αγαπόρνηθες έχουν μήκος 13 με 17 εκατοστά. Δηλαδή φανταστείτε, αυτό εδώ το πουλί είναι γύρω στα 13 εκατοστά. Δηλαδή αυτό φανταστείτε μπορεί να γίνει τόσο όσο μεγαλώνει. Να γίνει δηλαδή πιο μεγάλο εκεί στα 17 εκατοστά κάπου. Δηλαδή τύπου σαν αυτό εδώ πέρα, αλλά πιο μεγάλο. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Οι αγαπόρνηθες ως κατοικίδια. Λοιπόν, οι αγαπόρνηθες είναι ζωηρά πουλιά που κελαηδούν δυνατά πολλές ώρες την ημέρα. Κατά συνέπεια δεν είναι τα πιο κατάλληλα για όσους χρειάζονται ησυχία. Κατά κανόνα δεν μιλούν, αν και λέγεται ότι μπορούν να μιμηθούν την ανθρώπινη ομιλία αν εκπαιδευτούν από μικρά. Χρειάζεται ευρύχωρο κλουβί γιατί είναι πολύ κινητικά και παιχνίδια για να παίζουν. Και σε αντίθετη περίπτωση μπορεί να μαδίσουν τα πούπουλά τους και να παρουσιάσουν προβλήματα συμπεριφοράς. Τους αρέσει να λούζονται στο νερό, οπότε μια ειδική μικρή μπανιέρα και μπλα μπλα μπλα. Είναι δηλαδή ουσιαστικά εδώ μας λέει ότι τι ακριβώς δηλαδή τους αρέσει. Τους αρέσει γενικά, επειδή έχω ένα lovebird παιδιά, τους αρέσει πάρα πολύ το νερό, δηλαδή τρελαίνονται με το νερό. Πιο πολύ εγώ τους βάζω, ξέρετε, παίρνω τα κυπελάκια, τους το γεμίζω με νερό. Επίσης, άμα για το νερό, παιδιά χρειάζονται περίπου χλιαρό με κρύο νερό. Αυτό θα το δείτε τι σας βολεύει ο παπαγάλος σας. Δηλαδή θα το δείτε εκείνη τη στιγμή. Να το ξεκινήσετε πρώτα με χλιαρό και θα δείτε μετά. Άμα δεν κάθεται ή θα πετάει ή θα κάνει ή απλά δεν θα κάθεται. Ωραία. Συγγνώμη ρε παιδιά που τα λέω έτσι λίγο περίπλοκα και μπερδεύομαι κι εγώ γιατί είναι και το πρώτο βίντεο και εντάξει. Πώς το λένε, το κλουβί τους παιδιά πρέπει να είναι αρχικά, είναι πάρα πολύ κινητικά, είναι πάρα πολύ παιχνιδιάρα, αλλά παιδιά, αυτό που λέει ότι να μιμηθούν την ανθρώπινη ομιλία, αν εκπαιδευτούν από μικρά παιδιά, υπάρχει ένας μύθος που αληθεύει κιόλας ότι παιδιά δεν μπορούν να μιμηθούν την ανθρώπινη ομιλία με τίποτα. Δηλαδή είναι πάρα πολύ σπάνιο να γίνει αυτό το πράγμα στα συγκεκριμένα πουλιά. Είναι δηλαδή πάρα πολύ σπάνιο να μιμηθούν την ανθρώπινη ομιλία. Δηλαδή, ας πούμε, μπορούν να μιμηθούν τον φούρνο που κάνει, ξέρετε, το din-din, αυτό που κάνει για όταν σφυρίζει όταν είναι έτοιμο. Μπορεί να μιμηθεί κάποιο κουδούνι, ας πούμε, μπορεί να μιμηθεί ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, ωραία. Καταρχάς, παιδιά στα πουλιά, στους παπαγάλους γενικά πρέπει να τους έχετε πάρα πολλά παιχνίδια ώστε να μην βαριούνται, δηλαδή πάρα πολλά. Θα κάνω και ένα βίντεο με τι πρέπει να έχετε στα κλουβιά, τι πράγματα πρέπει να έχετε στα κλουβιά σας, στα κλουβιά των παπαγάλων σας. Ωραία. Θα σας πω και κάτι άλλο παιδιά, πρέπει να έχετε πάρα πολλά παιχνίδια διότι ο παπαγάλος θέλει να παίζει με αυτά και να μην βαριέται. Και επίσης
Επειδή και εγώ εντάξει τώρα θα πάω έκτη δημοτικού, παιδιά, για να ξέρετε όταν θα έχετε παπαγάλο, εντάξει θα κάνω και άλλα βίντεο πιο σχετικά, απλά θέλω να ξεκινήσω με αυτό. Πώς το λένε, πρέπει να ασχολείστε παιδιά καθημερινά με τον παπαγάλο, πρέπει να τον ταΐζετε, πρέπει να ασχολείστε καθημερινά με αυτό το πουλί, να παίζετε μαζί του. Θα κάνω βέβαια και εγώ ένα άλλο βίντεο πώς θα εκπαιδεύετε τον παπαγάλο σας. Τέλος πάντων, αυτό πρέπει να, γιατί παιδιά ο παπαγάλος σας, άμα δεν ασχολείστε συνέχεια με αυτόν, άμα τον παρατηρήσετε θα κάτσει στο κλουβί του και θα χουιαστεί, δηλαδή θα κλείνει τα ματάκια του, θα φουσκώνει, όχι από θέμα φαγητού, απλά θα είναι δηλαδή σε κατάθλιψη. Αυτό πλέον θα είναι πάρα πολύ αργά άμα γίνει αυτό το πράγμα, γιατί θα πεθάνει. Οπότε πρέπει παιδιά να ασχολείστε καθημερινά με τον παπαγάλο σας, οπότε για να μην πέσει σε κατάθλιψη. Εντάξει παιδιά, αυτό να κρατάτε πάντα στο μυαλό σας. Και επίσης, οτιδήποτε ζώο σας δαγκώσει, σημαίνει ότι, και να το βάλετε και καλά στο μυαλό σας, ότι θα φταίτε εσείς. Άμα σας δαγκώσει δηλαδή ένα σκύλος, αυτό θα φταίτε εσείς. Είτε μπορεί να το πιάσετε, ξέρω εγώ, από κάπου να μην θέλει. Ας πούμε, στα σκυλιά δεν θέλει να τους πιάνει το κεφάλι. Λοιπόν, και να μην αλλάζουμε θέμα, επειδή είμαστε στους παπαγάλους. Ό,τι και αν γίνει παιδιά, σε γάτα, σε ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, και σας δαγκώσει, ξέρω εγώ, αυτό το συγκεκριμένο ζώο, σημαίνει ότι εσείς θα φταίτε, κάτι εσείς κάνετε λάθος, και αυτό να το βάλετε καλά στο μυαλό σας. Ωραία, τελειώσαμε. Λοιπόν, πάμε τώρα με την τροφή τους. Συγγνώμη παιδιά, έχω γράψει λάθος εδώ πέρα, συγγνώμη. Ότι τρέφονται με ιόσπορους, λαχανικά, όσπρια και φρούτα. Επίσης από φρούτα τρώνε ακτινίδιο, μπανάνα. Την μπανάνα πολύ σπάνια να την βάζετε έτσι μια φορά στο τόσο. Μήλο, αχλάδι και διάφορα άλλα φρούτα. Εκτός παιδιά από το αβοκάντο. Τα αβοκάντο παιδιά μπορεί να είναι εξωτικά, όπως ουσιαστικά μπορεί να λέτε εσείς ότι ουσιαστικά εξωτικά είναι και αυτό το φρούτο, δηλαδή το αβοκάντο, και καλά ο παπαγάλος και αυτός είναι εξωτικό. Δεν έχει καμία σχέση αυτό παιδιά, διότι το αβοκάντο είναι πάρα πολύ δηλητηριώδες για τον παπαγάλο. Αλλά όχι και μόνο για αυτό το ζώο, και για άλλα. Αλλά εγώ πιο πολύ το ξέρω για τον παπαγάλο. Ωραία. Τελειώσαμε και με αυτό. Λοιπόν παιδιά, ήταν ένα μικρό βιντεάκι, ήμουν και λίγο ψιλοαγχωμένος, εγώ δεν σας τα εξήγησα και τόσο πολύ καλά. Αυτό δεν θα ξαναεπαναληφθεί στα άλλα βίντεο. Έκανα έτσι ένα μικρό για τους αγαπόρνηθες, δηλαδή τα lovebird. Θα θέλω να μου γράψετε κάτω στα comments, στα σχόλια δηλαδή, κάποιον παπαγάλο, ξέρω εγώ, εκτός από τα lovebird. Και εγώ θα ψάξω να βρω πληροφορίες γι' αυτό και θα σας το κάνω βίντεο. Λοιπόν, αυτά ήταν από μένα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας παιδιά!